Να και πάλι ο Καστίγιο σε θέση για γκολ, το σουτ χαμηλό. Πολύ καλή βαλιά, να δώσουμε τα αναπονύμια μετά έτσι μας τον καφέ. Κουτσουρές στο κόρνερ. Goal. Κεφαλιά από το Μαχλά και πάνω στη γραμμή σώζει τον Ολυμπιακό. Πάντως πολύ μεγάλη ευκαιρία εδώ για τον Όφη. Νομίζω ότι ήταν ο Πάντως εκείνος που έβγαλε την μπάλα μετά από την άστοχη έξοδο του Νικοπολίδη πάνω στη γραμμή. Βολέα από τον Νικοπολίδη προς τον Τζιοβάνι. Έπεσε κάτω ο αντίπαλός του. Τζιοβάνι επιχείρησε να περάσει. Τελικά κοιτάξτε τι λάθος έγινε εκεί από τους αμυντικούς. Τζιοβάνι και γκολ. Κοιτάξτε τι γκολ πήγε από τον Τζιοβάνι. Τις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου. Το τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων συγκεκριμένα. Κοιτάξτε τα παιχνίδια της μπάλας, αλλά βέβαια και το τραγικό, το απίστευτο λάθος από τους ποδοσφαιριστές του Όφη. Γιωργάτος. Και πάλι όμορφα για τον Βενετίδη. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό εδώ. Τζιοβάνι κόντρα πάνω στον Αναστασιάδη. Να ο Τζιοβάνι. Και να η παλιά κατά τον Καστίγιο σε θέση γκολ. Δεν μπόρεσε ο Καστίγιο. Τζιοβάνι. Λόμπα 2-0. 55 τα γκολ για τον Τζιοβάνι στην πρώτη εθνική. Και πάλι σκοράρει ο Βραζιλιάνος, ο οποίος ξεκίνησε και δημιούργησε, έχτισε αυτή τη φάση από το ξεκίνημά της. Τζιοβάνι για τον Γιωργάτο, αν έχουμε τρίπλα εκεί. Νάτος ο Γιωργάτος, έτοιμο γκολ για τον Ριβάλτο, αλλά εκεί το ξοδεύει ο Ριβάλτο την ευκαιρία αυτή. Ο τριανταφύλλος σημαδεύει τον Νίκο Μαχλά, αυτή τη φορά δεν υπάρχει οφσάιντ, είναι πολύ μεγάλη ευκαιρία. Ο Ανατολάκης, εκπληκτικό τάχλιν, κόβει τελευταία στιγμή τον Νίκο Μαχλά. Κίνηση του Ριβάλτο. Τον είδε ο Γιωργάτος και του βγάλε πολύ ωραία παλιά. Ριβάλτο, σουτ και Σιφάκης, κόρνερ. Λάθος παλιά από τον Δερμιτζάκη. Ο Καφές με πολύ καλή δουλειά και κάνει ένα σουτ από τη σέντρα. Ο Καφές, out! Νέα παλιά για τον Ριβάλτο. Είμαστε έτοιμοι για τον γκολ του Ολυμπιακού. Ο Ριβάλτο απέφυγε τον τερματοφύλακα και την έστειλε στα δίχτυα με πολύ ωραίο τρόπο. 3-0 για τους Ερυθρολεύκους. Σε μια πολύ καλή κίνηση μπάλα άλλαξε τα πόδια τεσσάρων ποδοσφαιριστών από το Σούρερ στο Βενετίδη και από εκεί και πέρα από τον Βενετίδη στον Τζιοβάνι και νομίζω από τον Τζιοβάνι στο Ριβάλτο, αν μπορώ να θυμηθώ καλά την αλλαγή.